Γεια σας, στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω το κάψιμο κλαδιών. Οι οδηγίες που δίνει η πυροσβεστική υπηρεσία είναι οι εξής. Η φωτιά επιτρέπεται από τις 7 π.Μ. έως τις 10 π.Μ. Η εστία της φωτιάς που θα βάλουμε να είναι 300 μέτρα μακριά από δάσος. Στο χώρο να υπάρχουν 500 λίτρα νερού για να γίνει κατάσβεση αν προκληθεί πυρκαγιά. Να κατασβήσουμε τη φωτιά που βάλαμε μετά το πέρας των εργασιών. Η φωτιά που ανάψαμε είναι πάντα με δική μας ευθύνη. Εξοπλισμό και εργαλεία που θα χρησιμοποιήσω. Εξοπλισμός προστασίας. Γάντια, γυαλιά, κράνος. Το δικό μου κράνος έχει γυαλιά στο εσωτερικό του και δεν χρειάζεται να έχω έξτρα γυαλιά. Μπορείτε να δείτε την παρουσίαση του κράνους στο σύνδεσμο που εμφανίζεται επάνω και δεξιά της οθόνης. Εργαλεία. Πυρούνα, κασάρι, προσάναμα. Καιρικές συνθήκες. Βάζω τη φωτογραφία των καιρικών συνθήκων που επικρατούσαν την μέρα που ήθελα να κάψω κλαδιά. Οι βασικότερες καιρικές συνθήκες είναι η υγρασία, ο άνεμος και η θερμοκρασία. Η υγρασία που είχε το προηγούμενο βράδυ, αλλά και τη συγκεκριμένη στιγμή, είναι σημαντική. Η πιο κατάλληλη ένδειξη είναι αυτή όπου η υγρασία είναι πάνω από 60%. Αν έχει άνεμο πάνω από 3 με 4 μποφόρ, δεν κάνει να βάλουμε φωτιά. Για να καταλάβετε την ένταση του ανέμου που απαγορεύεται να βάλουμε φωτιά, είναι το βίντεο που σας δείχνω τώρα στην οθόνη. Με τέτοια ένταση αέρα απαγορεύεται η φωτιά. Θερμοκρασία. Αν έχει υψηλή θερμοκρασία ή παρατεταμένη ζέστη τις προηγούμενες ημέρες, δεν είναι οι κατάλληλες συνθήκες να κάψουμε κλαδιά. Είναι επικίνδυνο. Εμπειρία. Ανάλογα την εμπειρία που έχει κάποιος, μπορεί, όσο είναι αυτό δυνατό, να ελαχιστοποιήσει τις πιθανότητες να προκαλέσει ζημιά καίγοντας τις ελιές, αλλά και πότε να καταλάβει, αντιληφθεί, να μην βάλει φωτιά ή να τη σταματήσει έγκαιρα ώστε να μην προκληθεί πυρκαγιά. Παράδειγμα, στο βίντεο που βλέπετε τώρα, το χώμα είναι υγρό, αλλά ο άνεμος έχει εξατμίσει την υγρασία από τα χόρτα, τα έχει ξεράνει και καθιστά επικίνδυνο να ανάψουμε φωτιά, άρα δεν βάζουμε φωτιά. Ο τρόπος για να βάλω φωτιά είναι με κάποιο προσάναμα. Τα δικά μου προσανάματα τα φτιάχνω μόνος μου. Μπορείτε να δείτε τον τρόπο στο σχετικό βίντεο που εμφανίζεται πάνω και δεξιά της οθόνης. Λιανίζω τα κλαδιά σε μικρά κομμάτια. Όταν θέλουμε να ξεκινήσουμε τη φωτιά, ειδικά όταν είναι βρεγμένα ή χλωρά τα κλαδιά, καλό είναι να βρούμε κλαδιά που έχουν πάνω τους φύλλωμα. Παίρνουμε αυτά τα κλαδιά και τα λιανίζουμε σε μικρότερα κομμάτια με τη χρήση οπτικού εργαλείου. Εγώ χρησιμοποιώ το εργαλείο της Fiskars, όπου το έχω παρουσιάσει σε προηγούμενο βίντεο που εμφανίζεται στο πάνω μέρος και δεξιά της οθόνης. Λιανίζοντας μερικά κλαδιά με φύλλωμα, κρατάμε τα κλαδιά που έχουν φύλλο και τα τοποθετούμε στο έδαφος. Για την ώρα αφήνουμε στην άκρη τα πιο χοντρά σημεία για αργότερα. Μεταφέρουμε και άλλα κλαδιά κοντά στη φωτιά και συνεχίζουμε να λιανίζουμε με σκοπό να προκύψει μια ικανοποιητική ποσότητα, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι θα έχουμε αρκετή καύσιμη ύλη για να τροφοδοτήσουμε τη φωτιά και τα αφήνουμε στην άκρη. Λάθος τρόπος. Πρώτα θα σας δείξω το λάθος τρόπο για να καταλάβετε αυτό που εννοώ. Αν δεν φέρουμε πολλά κλαδιά με φύλλωμα κοντά στη φωτιά, να τα έχουμε λιανίσει σε μικρότερα κομμάτια και να είναι αρκετή η ποσότητα, αυτό που θα καταφέρουμε είναι να χάνουμε χρόνο. Και ο λόγος είναι ο εξής. Θα βάλουμε φωτιά, θα πιάσουν τα κλαδιά που έχουν φύλλωμα και θα φανεί ότι έχουμε κάνει ικανοποιητική εργασία. Λογικά θα ρίξουμε ό,τι κλαδί έχουμε δίπλα μας για να διατηρήσουμε τη φωτιά που ανάψαμε. Όμως, μόλις το κάνουμε αυτό, μετά από λίγο θα δούμε ότι ενώ ρίξαμε τα κλαδιά, η φλόγα χάνεται και η φωτιά αρχίζει να σβήνει. Και ο λόγος είναι ότι τα πιο χοντρά σημεία ενός κλαδιού δεν βοηθούν να ανάψει η φωτιά, αλλά τη σβήνουν. Ο σωστός τρόπος. Ο σωστός τρόπος είναι να φέρουμε αρκετά κλαδιά κοντά στο σημείο που θα βάλουμε τη φωτιά. Όσο περίεργο και να φαίνεται, θα καθυστερήσουμε πολύ λιγότερο να ανάψουμε τη φωτιά, κάνοντας υπομονή και έχοντας οργάνωση από την αρχή. Φτιάχνουμε σωστή υποδομή, φέρνουμε κλαδιά, τα λιανίζουμε με σκοπό να προκύψουν λεπτότερα σημεία του κλαδιού όπου θα έχουν φύλλωμα. Ύστερα, επάνω στα πρώτα κλαδιά, τοποθετούμε το προσάναμα και το ανάβουμε. Σιγά σιγά παίρνουμε από τα κλαδιά που έχουμε δίπλα μας και τα τοποθετούμε πάνω στη φλόγα. Μόλις δούμε ότι βγαίνει η φλόγα στο μέσο των κλαδιών, καταλαβαίνουμε ότι είμαστε σε καλό σημείο και συνεχίζουμε να βάζουμε και άλλα κλαδιά, ώστε να δημιουργήσουμε κάρβουνα στο μέσο της εστίας. Αν κάνετε αυτό που σας δείχνω και με σωστό προσάναμα, δεν θα καθυστερείτε να κάνετε αυτή την εργασία. Μόλις ανάψει, βάζουμε και τα πιο χοντρά κλαδιά που έχουμε αφήσει στην άκρη. Το κουβάλιμα των κλαδιών αλλά και η απόσταση που θα διανύσουμε κουβαλώντας τα είναι δύο σημαντικοί παράγοντες για την κούραση που θα νιώσουμε.
Αυτό γίνεται γιατί η φωτιά από μόνη της μας εξαντλεί, αλλά και να διανύουμε μεγάλες αποστάσεις την ώρα που εργαζόμαστε το κάνει ακόμα πιο δύσκολο και πιο κουραστικό. Το κουβάλιμα όμως των κλαδιών κάποιες φορές επιβάλλεται. Έτσι είναι η φύση αυτής της εργασίας και πρέπει να εργαστούμε με αυτόν τον τρόπο. Παράδειγμα, οι ελιές να είναι πολύ κοντά μεταξύ τους και να μην μας επιτρέπουν να κάψουμε τα κλαδιά στα κενά σημεία που υπάρχουν, γιατί η απόστασή τους θα δημιουργεί ένα στενό χώρο που θα πρέπει να εργαστούμε και υπάρχει πιθανότητα να τις κάψουμε με το ελάχιστο αεράκι. Άλλος λόγος μπορεί να είναι ότι κάποιο σημείο του χωραφιού να έχει κάποια βλάστηση που να είναι πρόσφορο έδαφος για τη φωτιά, όπως τα καλάμια. Αναγκαστικά σε εκείνο το σημείο απαγορεύεται να βάλουμε φωτιά. Δεν θα μπορούμε να την ελέγξουμε. Θα προσπαθήσουμε να κάψουμε σιγά σιγά τα κλαδιά σε πιο στενό σημείο, ώστε να μην προκαλέσουμε πυρκαγιά. Υπάρχουν 3 τρόποι για να μετακινήσουμε τα κλαδιά από μακρινή απόσταση. Ο πρώτος τρόπος είναι ο χειρότερος και οι άλλοι 2 είναι αυτοί που σας προτείνω για να γίνει η εργασία πιο ξεκούραστη. Ξεκινώ με το χειρότερο τρόπο. Ο πρώτος τρόπος και ο πιο δύσκολος είναι να πιάνουμε τα κλαδιά που έχουμε μπροστά μας χωρίς κάποια σειρά και να τα πηγαίνουμε προς την εστία της φωτιάς. Στη διαδρομή κάτι θα μας πέσει, θα πατάμε κλαδιά που δεν τα έχουμε πιάσει σωστά, μπορεί να διπλωθούμε και υπάρχουν φορές που μπορεί να μην βλέπουμε τι πατάμε. Τα κλαδιά που έχουμε λιανίσει και θέλουμε να κάψουμε, καλό είναι να τα στιβάζουμε όμορφα, τα ξύλα μπροστά και το φύλλωμα πίσω. Με αυτή τη σωστή ταξινόμηση βάζουμε το χέρι μας στο μέσο των κλαδιών, ανάμεσά τους και προσπαθούμε να πιάσουμε ένα χοντρό κλαδί. Ελέγχουμε βέβαια και το βάρος, να μην κάνουμε υπερβολές και μας πονέσει η μέση μας. Μόλις το κάνουμε αυτό και σηκώσουμε τα κλαδιά, θα παρατηρήσουμε ότι μας βολεύει πολύ περισσότερο γιατί δεν σέρνονται κάτω και δεν τα πατάμε. Προσοχή! Πάντα το κάνουμε αυτό σε κλαδιά που έχουμε μετακινήσει εκείνη τη στιγμή και όχι για κλαδιά που είναι από την προηγούμενη μέρα ή πριν από αρκετό καιρό στο ίδιο σημείο. Και ο λόγος είναι γιατί από κάτω μπορεί να έχει φίδι, συγκεκριμένα την οχιά, κυρίως την Πελοπόννησο που μένω εγώ. Ο τρόπος που σας προτείνω είναι με τη χρήση της πυρούνας. Με την πυρούνα τα κλαδιά που αντέχουμε να σηκώσουμε και με αυτή την κίνηση τοποθετούμε την πυρούνα στον ώμο μας. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο τοποθετούμε το βάρος σε σημείο του σώματος που αντέχει περισσότερα φορτία καταπώνησης και μπορούμε να μεταφέρουμε τα κλαδιά πιο εύκολα. Τοποθέτηση κλαδιών στη φωτιά. Όταν ο άνεμος είναι ευνοϊκός, δεν χρειάζεται να ασχοληθούμε με το συγκεκριμένο θέμα, τον τρόπο δηλαδή που θα τοποθετήσουμε τα κλαδιά επάνω στη φωτιά. Όταν όμως έχει άνεμο και δεν μπορούμε να ελέγξουμε τη φωτιά, αναφέρομαι κυρίως στη συνθήκη των καιρικών φαινομένων όπου υπάρχουν ρηπές ανέμου και μετά σταματά το φαινόμενο, μπορούμε να κάνουμε το εξής. Αντί να ρίχνουμε κλαδιά γρήγορα και άτακτα, μπορούμε να τα τοποθετήσουμε ως εξής. Να τοποθετούμε το πιο χοντρό σημείο του κλαδιού επάνω στη φωτιά, ώστε να καίγεται πιο αργά από ότι να ρίχναμε το σημείο του κλαδιού που έχει φύλλωμα. Αυτό μας επιτρέπει να καίγεται το κλαδί πιο αργά και να βγάζει λιγότερη φλόγα. Μετά από 1 έως 2 ώρες έντονης εργασίας, σίγουρα θα έχουμε υδρώσει. Γι' αυτό μαζί μας πρέπει να έχουμε 2 με 3 στεγνές μπλούζες και αμέσως να αλλάζουμε. Μόλις καταλάβουμε ότι είμαστε υδρωμένοι, αμέσως αλλάζουμε μπλούζα και την υδρωμένη την αφήνουμε ψηλά από το έδαφος, ας πούμε σε κάποιο κλαδί, για να στεγνώσουμε τον ήλιο. Αυτό μας βοηθά να ξαναφορέσουμε την μπλούζα αν χρειαστεί. Σε καμία περίπτωση μην βάζετε την πλάτη σας στη φωτιά για να στεγνώσει η μπλούζα επάνω σας. Υπάρχει περίπτωση να ζεσταθεί η πλάτη σας και όταν απομακρυνθείτε από τη φωτιά, στο ελάχιστο αεράκι που θα υπάρξει, το λιγότερο που θα σας προκαλέσει είναι ψήξη. Μην βάζετε για κανένα λόγο την πλάτη σας στη φωτιά. Ποτέ. Αν δουλεύετε υδρωμένοι και έχοντας κλαδιά, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να πάθετε πνευμονία ή βροχίτιδα κτλ. Ακόμα και όταν καθίσετε να ξεκουραστείτε, αλλάξτε μπλούζα αν είστε υδρωμένοι και φορέστε μπουφάν. Μην παίζετε με την υγεία σας. Νερό και φρούτα. Κατά τη διάρκεια της εργασίας μας, οφείλουμε να πίνουμε νερό, μια γουλιά κάθε φορά, ακόμα και αν δεν διψάμε. Αυτό θα βοηθήσει να μην αφυδατωθούμε. Αν δούμε ότι χάνουμε τη δύναμή μας ή νιώθουμε κάτι σαν ζάλι, αυτό οφείλεται ότι πέφτει το ζάχαρό μας και πρέπει να το αποκαταστήσουμε. Αυτό που έχετε να κάνετε είναι: πιείτε νερό, καταναλώστε φρούτα ή φάτε κάτι. Από τη δική μου εμπειρία, τα φρούτα που βοηθούν είναι πορτοκάλι, μανταρίνι, μπανάνα, μήλο, ακτινίδιο. Όσες φορές έχω πάθει κάτι ανάλογο και έχω φάει κάτι από τα παραπάνω φρούτα, με έχει βοηθήσει και σε λίγο χρονικό διάστημα, μερικά λεπτά, νιώθω καλύτερα. Όσοι έχετε κάποια πάθηση ή αλλεργία, σίγουρα θα το γνωρίζετε και καλό είναι να μην τα καταναλώσετε. Προς το τελείωμα.
Μόλις τελειώσουμε τα κλαδιά και η φωτιά δεν είναι σε ένταση, τραβάμε προς το κέντρο της εστίας ό,τι δεν έχει καεί και προσπαθούμε στην περιφέρειά της να μην υπάρχουν ξύλα ή χόρτα τα οποία μπορεί να πιάσουν φωτιά αργότερα, μόλις εμείς δηλαδή θα έχουμε φύγει από το χωράφι. Περιμένουμε μισή ώρα. Θα βάλω σε γρήγορη ταχύτητα το χρονόμετρο για να δείτε ότι σε μισή ώρα όλα θα αρχίσουν να γίνονται στάχτη. Για να περάσει η ώρα μπορούμε να κάνουμε κάποια άλλη εργασία ή να καθίσουμε απλά και να περιμένουμε. Παρατηρούμε την εστία της φωτιάς και αν χρειαστεί με μία ξύνα ή ένα σκαλιστήρι δημιουργούμε μια ζώνη ασφαλείας γύρω από τα κάρβουνα και τη στάχτη που υπάρχει. Στη δική μου περίπτωση που σας παρουσιάζω το χωράφι βγάζει νερό και δεν έχω τέτοιο πρόβλημα. Τελείωμα. Κατά την πυροσβεστική υπηρεσία, όταν τελειώσουμε την εργασία μας, οφείλουμε να έχουμε στο χώρο μας νερό. Για εμένα, αυτή τη στιγμή δεν είναι δυνατό κάτι τέτοιο. Εκμεταλλεύτηκα όμως τη βροχή που έριξε έως τις πρωινές ώρες, αλλά και την υγρασία που θα είχε για σήμερα το πρωί, καθώς θα έκανα αυτή την εργασία. Όπως φαίνεται, το χωράφι έχει πολλή υγρασία, δεν υπάρχουν ξερά χόρτα και το σημείο που είχα ανάψει τη φωτιά είναι μακριά από τον κίνδυνο να προκαλέσω πυρκαγιά. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Καλή συνέχεια.